Αυτό μέσα στο 16. Ναι. Να σε ρωτήσω κάτι, Σταύρο. Τώρα δεν Όταν προλαβαίνεις. είπες για θρησκευτικές ανατροπές, τι Ναι. εννοείς? Έχω πει ότι έγραψα τον Σεπτέμβριο στο site μου και είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Πιστεύω στο Θεό. Μου γράψαν πολλά μηνύματα ότι συμφωνούμε κλπ. Ένας φίλος από την Πάτρα μου γράφει, μου λέει κάνεις πρόβλεψη σαν να είναι η Αποκάλυψη. Τα σημεία δηλαδή. Κοιτάξτε, εγώ βλέπω εικόνες, σημεία, σημάδια και συνθέτονται. Είναι παρακινδυνευμένο πολλές φορές. Πρέπει να είσαι εξοικειωμένος με τον εαυτό σου, να ερμηνεύσεις κάτι. Επειδή λοιπόν είπα για την θρησκεία το εξής και γράφοντας το Σεπτέμβριο κάτι δυσάρεστο, είπα ότι τα δεδομένα θα μας προβληματίσουν και στις 22 Δεκάτου επίσης έγραψα κάτι ότι πρέπει οι Έλληνες να δουν τα σημάδια, οι Έλληνες χριστιανοί, διότι στο βωμό της προόδου και της ελευθερίας έρχονται πολύ σημαντικές αλλαγές. Πολύ σημαντικές αλλαγές. Το φθινόπωρο του 16 θα βιώσουμε δηλαδή πράγματα τα οποία ούτε καν μας απασχολούσαν. Ας πούμε, θα δοκιμαστεί γενικότερα η πίστη των ανθρώπων. Είτε σε Θεό, είτε σε ενέργεια, είτε σε άλλη μορφή δύναμης, η επιχειρηματολογία θα είναι πραγματικά ελκυστική, αλλά επικίνδυνη για τους περισσότερους. Ναι.